Κύριε Ξηρογιάννη, αδιαφυσβήτητα οι επενδύσεις είναι ο βασικός μοχλός για να επανέλθουμε. Μην γελιόμαστε. Θέσεις εργασίας, τζίρος, παραγωγική δραστηριότητα. Αυτά είναι η ενίσχυση του ΑΕΠ, γιατί το μοντέλο με την κατανάλωση του ΑΕΠ δεν δούλεψε. Φορολογία όμως, βασικός παράγοντας προσέλκυση απόθεση επενδύσεων, αντικίνητρο. 29% είναι μια φορολογία, ένα πλαίσιο σωστό για να προσελκύσουμε επενδύσεις, ή ουσιαστικά αποτελεί άλλο αντικίνητρο μαζί με τη γραφειοκρατία και τα γνωστά αντικίνητρα? Η υψηλή φορολογία, οι έμμεσοι και άμεσοι φόροι καταδυναστεύουν τις επενδύσεις μέσα στην Ελλάδα και νεκρώνουν κάθε προσπάθεια παραγωγικής ανάπτυξης. Εμείς έχουμε δηλώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι σε ένα καθεστώς υπερφορολόγησης, φορολογικής λέλαπας, αλλά και πολλών αντικινήτρων στην προσέλκυση επενδύσεων, ανάπτυξη θα αργήσει να έρθει. Σίγουρα πρέπει να κινηθούμε και στη μείωση του φορολογικού συντελεστή από το 29 πολύ χαμηλότερα, αλλά και να δώσουμε οριζόντια στοχευμένα κίνητρα που θα επιταχύνουν την ανάπτυξη. Εμείς προτείνουμε το κίνητρο των υπεραποσβέσεων ως ένα δημοσιονομικά ουδέτερο εργαλείο που μπορεί να κινητοποιήσει τάχιστα παραγωγικές επενδύσεις σε δραστηριότητες με εξαγωγές, καινοτομία και νέες θέσεις εργασίας. Επιμείνω πάλι σε αυτό το θέμα, γιατί ο στόχος μας είναι να κάνουμε και λίγο διάλογο. Βλέποντας τον αναπτυξιακό νόμο που έχει και φορολογικά κίνητρα αλλά και κίνητρα αποσβέσεων, δεν έχω δει να γίνεται τόσο χρήση. Αυτό δεν σας προβληματίζει? Ο αναπτυξιακός νόμος έχει ένα βασικό λάτωμα, όπως και όλοι οι αναπτυξιακοί νόμοι. Δίνει διαφορετική ενίσχυση ανάλογα με το μέγεθος της επιχείρησης, την γεωγραφική περιοχή αλλά και την δραστηριότητα. Γι' αυτό και εμείς λέμε ότι είναι ένας νόμος ο οποίος δεν χρειάζεται, έχει ξεπεραστεί πια. Πρέπει να πάμε σε μια οριζόντια ενθάρρυνση όλων των παραγωγικών επενδύσεων σε όλες τις επιχειρήσεις, σε όλα τα μεγέθη. Αυτή την οριζόντια ενθάρρυνση, το κίνητρο των υπεραποσβέσεων την πετυχαίνει πολλαπλάσια αποδοτικά και χωρίς δημοσιονομικό αποτύπωμα.